Τα παιδικά της χρόνια, όπως έχει πει η ίδια, από πολύ νωρίς βάφτηκαν με γκρίζο χρώμα, αφού ο πατέρας της έφυγε ξαφνικά από τη ζωή στα 40 του χρόνια, ύστερα από καρδιακό επεισόδιο που υπέστη λίγο πριν ξεσπάσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Η μικρή Βέφα, κατά τη διάρκεια της κατοχής, αναγκάστηκε μαζί με τη μητέρα και την αδελφή της Ζινοβία να μετακομίσουν στη Φλόρινα, όπου ζούσε η γιαγιά της. Οι δυσκολίες πολλές, τόσες που η μητέρα της, για να τα βγάλει πέρα, έφτιαχνε με τη ραπτομηχανή της φανέλες για τους στρατιώτες που πολεμούσαν στο μέτωπο. Το 1944 η οικογένεια επέστρεψε στο Βόλο, που η Βέφα πήγε τις πρώτες τάξεις του γυμνασίου και παράλληλα σπούδαζε βιολί. Το σχολείο το τελείωσε στην Θεσσαλονίκη, όπου της οδήγησε το ταλέντο της μητέρας της στο κέντημα της μηχανής, το οποίο τη βοήθησε να ανοίξει εκεί μία οικοτεχνία. Στην πόλη αυτή που έγινε πια το νέο της σπίτι, η νεαρή Βέφα άρχισε να κάνει τα πρώτα της όνειρα. Όχι για γάμο και οικογένεια όπως έκαναν τα άλλα κορίτσια εκείνη την εποχή, αλλά για σπουδές. Ένα όνειρο που κατάφερε να εκπληρώσει με επιτυχία, αφού σπούδασε χημικό στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Κάπου εκεί, στα έδρανα του Πανεπιστημίου, γνώρισε και τον μετέπειτα σύζυγό της, Κώστα Αλεξιάδη, ο οποίος ήταν επίτιμος καθηγητής χημίας. Λίγα χρόνια αργότερα παντρεύτηκαν και απέκτησαν δύο κόρες, την Αγγελική και την Αλεξία. Οι δυο τους ήταν πάντα αχώριστοι. Η ίδια μάλιστα έχει πει πως ο σύζυγός της, εκτός από άνδρας της ζωής της και πατέρας των κοριτσιών της, ήταν φίλος, συνεργάτης αλλά και συμπαραστάτης της στην καριέρα μέσα από την οποία τη γνωρίσαμε. Την μαγειρική και αργότερα την τηλεόραση. Η ενασχόλησή της με τη μαγειρική ξεκίνησε μετά από παρακίνηση των φίλων της, οι οποίοι κάθε φορά που τους έκανε το τραπέζι, της έλεγαν να γράψει ένα βιβλίο με τις συνταγές της. Κάτι που έκανε για πρώτη φορά την 1η Νοεμβρίου του 1980 και ακολούθησαν πολύ περισσότερα. Μια σπουδαία πορεία για την οποία βραβεύτηκε πριν από ένα περίπου χρόνο στην έκθεση διεθνών βιβλίων της Φραγκφούρτης. Η στιγμή όμως που την έκανε γνωστή στο κοινό ήταν όταν εισέβαλε στα τηλεοπτικά πλατό τη δεκαετία του 90. Η πρώτη φορά που μαγείρεψε για τους τηλεθεατές ήταν στον πρώτο πρωινό καφέ της ελληνικής τηλεόρασης με παρουσιάστρια την Λουκία Παπαδάκη, ο οποίος είχε διάρκεια 30 λεπτά και εκείνη είχε στην διάθεσή της μόλις 5 από αυτά για να ξεδιπλώσει τις συνταγές της. Η αμεσότητά της, τα απλά ελληνικά που χρησιμοποιούσε αλλά και οι νόστιμες συνταγές της έκαναν τους τηλεθεατές να την αγαπήσουν από την πρώτη στιγμή, αλλά και να της εξασφαλίσουν μία θέση και στον επόμενο πρωινό καφέ, ο οποίος πια ήταν τρίωρος και είχε στο τιμόνι του την Ρούλα Κορομιλά. Έχουμε σαντιγί και γαρνίρουμε την τούρτα κατά αυτόν τον τρόπο. Σε αυτή την κουζίνα παρέμεινε για 13 ολόκληρα χρόνια, αφού συνέχισε την πορεία της και στο πλευρό της Ελένης Μενεγάκη, η οποία λίγα χρόνια αργότερα πήρε την θέση της στον καναπέ. Η αγάπη του κόσμου την οδήγησε αργότερα σε άλλους τηλεοπτικούς δρόμους. Μέγκα, Αντένα και Άρτερ ήταν η επόμενη σταθμή της τα χρόνια που ακολούθησαν, όπου πια είχε την δική της εκπομπή. Χρόνια γεμάτα επιτυχία και αγάπη. Η μοίρα όμως φαίνεται πως δεν είχε ολοκληρώσει τα χτυπήματά της στην Βέφα Αλεξιάδου, αφού η λέξη απώλεια που γνώρισε από μικρή με τον θάνατο του πατέρα της θα επέστρεφε και πάλι στη ζωή της με τον πιο σκληρό τρόπο. Το 2006 αποχαιρέτησε τον αγαπημένο της σύζυγο, τον άνθρωπο που βάδιζε πάντα δίπλα της με το χαμόγελο στα χείλη και τα μάτια του γεμάτα λατρεία για εκείνη. Τότε, κρατώντας από το χέρι τις κόρες αλλά και τις εγγονές της, κατάφερε να προχωρήσει τη ζωή της και να ξαναβρει το χαμόγελό της. Μέχρι που η ζωή της έδειξε το άσχημο πρόσωπό της για μία ακόμη φορά. Η απώλεια των δύο κοριτσιών της μέσα σε 3 μήνες συγκλώνησε όχι μόνο εκείνη, αλλά και όσους την γνωρίζουν και την αγαπούν. Πρώτη έφυγε τον Οκτώβριο του 2014 η Αλεξία, το χαμογελαστό κορίτσι που συχνά ήταν δίπλα της στα τηλεοπτικά πλατό, αφού μοιράζονταν την ίδια αγάπη για την μαγειρική. Λίγο αργότερα, τον Φεβρουάριο του 2015, πριν ακόμα στεγνώσουν τα δάκρυά της, η δεύτερη κόρη της Άτζη έφυγε για πάντα από δίπλα της, αφήνοντας την πίσω να αναρωτιέται το γιατί. Ένα γιατί που δεν κατάφερε να απαντήσει ούτε όταν έχασε την αγαπημένη της αδελφή. Ελπίδα πια για εκείνη είναι οι δύο εγγονές της που λατρεύει, οι δύο λόγοι που την κάνουν να συνεχίζει να παλεύει και να χαμογελά.